να πιάσει ξύπνιο. Αχ, και νομίζω και η ίδια σε σένα. Μην με ρωτάς, Μελίνα. Τέλος πάντων, λέω να παίξουμε ίσως, ξέρω, The Curse. Δεν πας καλά, The Curse. Θες να παίξουμε The Curse, με δουλεύεις? Αυτό είναι, όχι μόνο είναι και βράδυ και απλά θα χεστούμε βασικά, αλλά και δεν θέλω να παίξω τρομακτικά αυτή τη στιγμή. Καλά, μήπως θα ήθελα να παίξουμε Evade? Evade, οκ. Θα σας αφήσω εδώ. Ωραία, θα παίξουμε Evade αν είναι. Θα με πιάσει! Μη, τέχα! Έλα, βοήθεια, θα με πιάσει! Oh my god, Μελίνα, έλα να με πιάσεις. Πού είσαι, είμαι κάτω, έλα, απλώς στάσου. Έρχομαι. Oh my god, είναι πίσω σου! Είναι bestie, είναι πίσω σου! Τέχα! Πίσω μου! Oh my god, πάω να παίξω. Δεν έχει ξυπνήσει. Πιάσα να παίξω. Εντάξει, έρχομαι. Ναι, αυτό το μάθημα της Μελίνας ακούγεται. Τι σου κάνω! Είναι τέλεια! Ναι, είναι φοβερά! Ναι, είναι τέλεια! Τι είναι αυτό που ακούω πίσω μου? Μελίνο! Τι κάνεις εδώ? Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Κοριτσάκι μου, δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις τι γίνεται. Όλα καλά. Επίσης... Τι κάνεις όλοι! Τρέφω! Έλα, θα δεις τα πάθεις τώρα να κοιμάσαι γιατί αβέχεις σχολείο.